Αυτή δεν κάνω. Τώρα κάντε και έτσι. Αδερφέ, εφόσον έχουμε όλοι τα ίδια, πρέπει να ξέρουμε το νούμερο. Βάζεις τώρα γιατί κάποιοι είμαστε σίγουροι. Για να λες για όμα τους. Σου πήγε, πότε. Άργησες. Με πετάτε πίσω. Έρχεται ο Θεσσαλονικιός με την απειλή, παιδιά, στην άκρη. Τώρα για να πάρω πρέπει να τραβήξω πρώτα από μένα. Δικά μας είναι ολονόρι.